Σήμερα, εντάξει. Γεια σας παιδιά! Σήμερα αποφασίσαμε να συγκρίνουμε δύο πάρα πολύ ωραία όπλα. Θα έχουμε το super κινέζικο 5000, πολύ καλό. Επίσης θα έχουμε το Gammo Shotgun 69, ένα πάρα πολύ καλό όπλο. Αξίας τουλάχιστον 1 εκατομμυρίου, έτσι πιστεύω. Το link για να το αγοράσετε είναι κάτω στο description. Και μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο, αλλιώς I will put you your death. Θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το όπλο, οπότε... Αυτό είναι τσατσιά. Αφήστε το. This. Αυτό που θα κάνουμε ουσιαστικά είναι θα στήσουμε κάποια μπουκάλια που έχουμε πάρει, που έχουμε αγοράσει με τα δικά μας λεφτά. Δεν είναι μπύρα, είμαστε κάτω από 18, δεν επιτρέπεται να έχουμε μπύρα. Θα τα στήσουμε, θα βρούμε εμείς τώρα πώς και θα τα πετυχαίνουμε, ελπίζουμε να σας αρέσει. Θα τα πετυχαίνουμε έτσι, κοίτα. Παμ, παμ, παμ. Θα τα πετυχαίνουμε και όποιος θα δείξει περισσότερα θα νικήσει ένα βραβείο. Θα δούμε στο τέλος. Πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, ο καθένας έχει από τις προσπάθειες. Όποιος πετύχει τα περισσότερα θα νικήσει ένα μεγάλο βραβείο που θα το ανακοινώσουμε στο τέλος. Δεν έχει βραβείο. Παναγιώτη, στήσου! 0 στα 1. Πάει για την εύκολη βολή, αλλά από ό,τι βλέπουμε δεν τα καταφέρνει. Είναι τελευταία του προσπάθεια. Για να δούμε πώς γεμίζει το όπλο. Για δείξε μας. Τρώει τη σφαίρα πρώτα απ' όλα. Φίλε, η σφαίρα είναι για το όπλο, όχι για να τη φας. Ευχαριστώ. Και ναι, στα περιστέρια όπως πάντα. Επόμενος ο τρελός κύριος, όπου θα μας διδάξει πώς γίνεται μια σωστή βολή. 0 στα 20. Κανένα. Μέχρι το πουλί ο Αρλέξ. Πού το Πώς πουλί. το τύχουμε, συμπορητικά. Πέτυχε το πουλί, πέτυχε το πουλί. Άμα έρθει από εδώ, άμα έρθει το γάμισα. Θα το πετύχω, θα το βράσουμε, θα το φάμε με πατατούλες. Και θα μου είναι νόστιμο. Μεγάλη αγωνία επικρατεί. 0 στα 2 κυρίες και κύριοι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Από ό,τι βλέπετε όλοι εδώ είναι άστοχοι. Η μόνη μας ελπίδα είμαι εγώ. Και πέτυχε, αλλά δεν έσπασε. Γιατί έγινε αυτό? Αυτό πέτυχε. Δεν έσπασε. Άρα δεν μετράει για πόντος. Βασικά θα το μετρήσουμε. Αλλά εντάξει. Weighing 191 pounds from the fighting city of Philadelphia, the former heavyweight. The prophecy is true. Το κόλπο που οι άλλοι δεν πετύχανε Όπλησέ το. είναι να γίνει σαν με το όπλο. Φύλλα το κιόλας. Κι όμως πήγε κάτω. Θα σου παρακαλώ να μην μιλάς. Πάμε για την τελευταία βολή. Θα είναι πολύ καλή. Θα το αφιερώνω σε όλους μου τους φαν. Stop. Here's the winner. Προφανώς είμαι εγώ ο νικητής. Εντάξει, τι έχετε να πείτε? Κοιτάω. Φέρτε το τόση ώρα αστειευόμουν. Για να σε δω. Για να σε δω. Περίμενε. Για να σε δω φίλε μου. Παστιβόσιος με το ένα χέρι μου λες κιόλας την μπορείς. Με το ένα. Ποιο θα πετύχεις? Αυτό εκεί πέρα. Αυτό εκεί πέρα για να δω. Στο τέλος. Αυτό εκεί για να δούμε. Αυτό ήταν φανταστικό. Μα πώς το έκανες? Ζέσταμα ήταν. Τώρα το όλοι έσπασε. Α, είναι το κακό σου αριστερό. Ποιο θα πετύχεις, πες μου σε παρακαλώ πολύ. Αυτό πάνω στο βουναλάκι. Αυτό πάνω στο βουναλάκι. Για να δούμε. Αυτό ήταν φανταστικό. Δεν το πιστεύω. Τα δύο χέρια, εντάξει, καλό ήταν. Τώρα. Για φέρε λίγο σε μένα. Ωραία όλα με το ένα χέρι. Αλλά μπορείς κάτω από τα πόδια. Για να δούμε. Θα πετύχω
Αυτό εκεί πέρα βλέπετε, εδώ όλο ευθεία. Κάνε το zoom να το δούνε τα παιδιά. Αυτό εκεί Κάνε λέει. σε μένα τώρα, χωρίς να βλέπω κιόλας, δες. Κάνε εδώ εμένα. Για να σε δούμε. Πώς το έκανες αυτό ρε? Δεν μπορώ να το πιστέψω. Άμα έχεις στόχο έτσι γίνεται. Κοίτα. That was triggered. Wow! Wow! Είσαι απίστευτος φίλε μου. Ήταν καλό. Όμως, πρέπει να σου δείξω και κάτι άλλο. Όχι, δεν μπορείς. Δεν μπορείς. Φέρε μου κάτι να δω στα μάτια. Ο φίλος μας θα είναι blindfolded. Για να δούμε, αν το κάνει είναι απλά απίστευτος. Πάμε. Blindfolded, για πάμε να δούμε ποιο θα πετύχουμε. Αυτό εδώ θα πετύχεις. Λοιπόν, για να σε δω. Πάμε. Το έκανες! Το έκανες! Αλήθεια σου λέω! I got this on video! Πω, Φίλε. αυτό το βίντεο θα γίνει viral, να το ξέρετε όλοι. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζουμε να σας άρεσε πάρα πολύ. Αφήστε ένα like από άμα σας άρεσε. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου. Και άμα θέλετε να δείτε περισσότερα βίντεο, ενεργοποιήστε το καμπανάκι. Δεν ξέρω πώς αλλιώς το λέγεται. Ring. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Peace! Πετύχω αυτό το μπουκάλι εκεί πέρα, κάνε το zoom. Θα δω. Εκεί. Βάλε πάλι εμένα. Με αυτή την φοβερή χωριστή κίνηση, το jab. Για να δούμε πώς θα πάει. 1, 2, 3.